Λοιπόν, καλησπέρα και σημερινή εκπομπή. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Ηχογραφούμε την τρίτη εκπομπή, βέβαια η δεύτερη που θα βγει στον αέρα. Κάπου χάθηκε στον δρόμο η δεύτερη. Κάπου χάθηκε με τις τάξεις. Καλύτερα που χάθηκε βέβαια, γιατί οι προβλέψεις που είχαμε κάνει για το χθεσινό μάτς ήταν λίγο Δεν βγήκανε. στον κουβά. Δεν βγήκανε. Ναι. Εντάξει, είχα προβλέψει ένα αδιανόητο μάτς Γκατσίνοβιτς. Εν τέλει βγήκε αδιανόητο, αλλά νομίζω από την αντίθετη πλευρά. Και εγώ είχα προβλέψει κάτι που θα δίνει απόδοση, ας πούμε, 35 σε ένα δελτίο. Δοκάρι Σιμάνσκι. Προσπάθησε το δοκάρι του Σιμάνσκι. Καλά πήγε γι' αυτό. Ναι. Ούτε αυτό βγήκε. Πιο πολύ για πέναλτι. Ναι. Πιο πολύ για πέναλτι. Αυτό θα δούμε ένα 10 πλέον. Ένα 10, το δεύτερο. Εξ-πέναλτι έχουμε. Και το δεύτερο του Σιμάνσκι δεν είναι. Δεν έχει κάνει δεύτερο Σιμάνσκι και 6 σύνολο, έτσι. 6 σύνολο, ναι. Πρέπει να είναι παγκόσμια πρωτοτυπία αυτό. Σε 5 μπάτς. Ναι, παγκόσμια πρωτοτυπία. Μπρέκ. Σε όλα τα μπάτς πέναλτι. Έτσι δεν Σε είναι. όλα. Και είναι δύο με την Μαρσέη και σε όλα τα. Brighton. Ναι, Εκτός από το εντός με τη Μαρσέη δεν έχουμε κάνει πέναλτι. Εκτός από το εντός με τη Μαρσέη. Το 0-2, ναι. Άρα σε 4 αγώνες έχουμε 6 πέναλτι. Ναι, ωραία. Ωραία. Καλά. Συνεχίζουμε. Ωραία. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε από τα καλά. Τα καλά, ναι, να το πάμε από τα καλά, ότι εντάξει, δεν έχω ξαναδεί τέτοια ΑΕΚ εγώ προσωπικά στην Ευρώπη και γενικότερα ήταν πολύ καλή απόδοση. Ήταν καλή. Είναι πολύ κρίμα. Δηλαδή, χθες νομίζω ξενέρωσα περισσότερο από κάθε άλλη φορά φεύγοντας από το γήπεδο και για το αποτέλεσμα και για το γαμούτο. Ήταν πολύ καλή. Ήταν πολύ καλή, αλλά ας πούμε πρώτα καλά, δεν θα πω το αλλά. Ήταν πολύ καλή και έδειξε κιόλας ότι εκτός από το να παίζει στην Ευρώπη σε ένα πάνω κάτω τέμπο όπως έπαιξε στην Brighton έξω και με τον Άγιαξ έξω. Δεν το φοβήθηκε κιόλας το μάτς. Δεν το φοβήθηκε, τακτικά ήταν άριστη και έπαιξε για να κυριαρχήσει. Ναι, δεν έπαιξε. Και το έκανε και με 10 παίκτες, με ομάδα πρώτης δεκάδας Premier League, που αυτή τη στιγμή απέχει από την κορυφή 4 πόντους. Πόσο είναι? Είναι όλοι μεταξύ τους. 4 από την τριάδα. Ναι. Αλλά το διαφορετικό από τα άλλα παιχνίδια το έπαιξε κυριαρχικό ποδόσφαιρο. Με την μπάλα στα πόδια, έβγαλε φάσεις. Λέγαμε, ας πούμε, ότι λογικά θα δώσει μπάλα στην Brighton, θα περιμένει, θα είναι λίγο σαν το μάτι της Αγγλίας περιμέναμε όλοι ότι θα ήταν. Ναι, δεν ήταν. Το ακριβώς αντίθετο. Δεν ήταν και επίσης δεν ήταν το ότι σαν το μάτς με τον Άγιαξ, ότι έκανες 5 τελικές, αλλά στην καλή σου περίοδο μπορείς να φας και 5 γκολ. Όχι. Τώρα, εντάξει, εκτός από την πρώτη φάση που γίνεται τώρα σε πρώτο λεπτό, δεύτερο, τρίτο, κάτι τέτοιο. Μετά η Brighton κάνει φάσεις όταν μένεις με 10. Και προφανώς έχει ανέβει μπροστά. Έχει κάνει για άλλη μία νομίζω. Εντάξει, αλλά τις περισσότερες τις έχει βγάλει σε κόντρα. Ναι, όταν είσαι με 10 και είσαι Γιούρια μπροστά, μήπως σοφαρίσω και τώρα δεν σε νοιάζει. Τώρα αυτές δεν μετράνε καν σαν φάσεις. Όχι, δεν σε νοιάζει να πας και δεύτερο. Εντάξει, δεν το συζητάμε. Κανονική ροή παιχνιδιού. Το καλό είναι αυτό. Και ότι δίνει μια ελπίδα ότι θα πάει στο Άμστερνταμ. Όχι μία, δίνει ελπίδες ότι θα πάει να χτυπήσει το μάτς. Ναι. Εντάξει, άμα πάλι ατυχήσει να πούμε, δεν είναι τυχερή. Εντάξει, σταματάει να είναι τύχη αυτό. Το σύμπτωση επαναλαμβανόμενη πάβει να είναι σύμπτωση. Να περάσουμε στα κακά. Ότι... λίγο ακόμα. Θες λίγο ακόμα καλό? Λίγο ακόμα. Θες λίγο ακόμα καλό. Το καλό είναι αυτό. Ότι έχει δείξει ότι μπορεί να παίξει με σοβαρούς αντιπάλους. Μπορεί να παίξει σε μάτς πάνω κάτω. Μπορεί να παίξει σε υψηλό ρυθμό. Μπορεί να παίξει σε αριθμό που χθες δεν ήταν τόσο υψηλός, θα έλεγα. Όχι, δεν ήταν ροντέο το μάτς. Δεν ήταν ροντέο. Δεν ήταν πάνω κάτω η μπάλα. Και έπαιζε με ψυχραιμία, με τον build-up. Υπομονή, σωστές μεταβιβάσεις. Δηλαδή δεν είχε λάθος εχθές η ΑΕΚ. Όχι. Να πεις σε ότι πάσες δεν είχε. Βεβαιασμένες. Και είχαν pressing αυτοί. Ναι. Δηλαδή. Αρκετά. Το pressing, εγώ φοβήθηκα το pressing τους. Στην πρώτη πάσα. Στην πρώτη πάσα πολύ. Ναι. Και το γύρω-γύρω που οριακά σε κουράζει, αλλά αυτό το παιχνίδι της ΑΕΚ. Τι να κάνουμε. Και τόσο πάγει το pressing. Με υπομονή, με την ψυχή λίγο στην κούλουρη από εμάς που το βλέπαμε από πάνω ακριβώς. Από πάνω ακριβώς, ναι. Αυτό το Στάνκοβιτς μου κουντί Στάνκοβιτς, Βίντα, λίγο ρώτα και να φύγει μπάλα μπροστά που πέρναγε τελικά. Πέρναγε και λίγο Πινέδα να βοηθήσει, να γυρίσει το κορμί του να δώσει κάπου την μπάλα. Κάποιον κακό χθες. Δεν υπήρχε κάποιος κακός. Όχι. Ας πούμε, θα περάσουμε στα κακά μετά. Περάσουμε στα κακά. Εντάξει.
Από εκεί και πέρα η ΑΕΚ ήταν πάρα πολύ καλή μέχρι να περάσει 10-15 μέτρα τη σέντρα. Από εκεί και πέρα έχει, για να περάσουμε στα κακά, Ναι. φαίνεται ότι είχε ένα πρόβλημα ότι επιθετικά, άμα δεν κλείψει την μπάλα και δεν βγει σε υπεραριθμία, δεν μπορεί να δημιουργήσει κάπως πολύ εύκολα. Δηλαδή, σε οργανωμένη άμυνα κάθε φορά. Μπάλα γύρω. Μοιράσεων. Και σε κάθε φορά σε οργανωμένη άμυνα τελειώνει ο Χατζησαφή με 40 σέντρες. Που δεν φταίει ο Χατζησαφή σε Χατζησαφή, απλά φτάνει εκεί η μπάλα, έχει ελεύθερο πόδι, βγάζει τη σέντρα. Το οποίο μάλλον δεν λειτουργεί. Γενικά υπάρχει μια βεβαιασμένη κίνηση στην τελική να γίνει ένα σούτ όπως γίνει, δηλαδή και του Πινέδα και του Γκατσίνοβιτς στο πρώτο ημίχρονο. Εντάξει, του Πινέδα ποιο λες, το σούτ έξω από την περιοχή. Όχι, αυτό που το κάνει στην κλειστή γωνία. Δεν είναι βεβαιασμένο, απλά δεν είναι καλή εκτέλεση. Έχει όλο το τέρμα. Ναι, βεβαιασμένο όμως δεν είναι. Εκείνη τη στιγμή έπρεπε να σουτάρει. Αυτό, έπρεπε να σουτάρει, αλλά. Ή να την κόψει τον πόντς, ας πούμε. Γενικά λίγο η τελική μας στοιχίζει και η τελική assist στοιχίζει. Δηλαδή δεν έχουμε δει κάποια. Εκτός από κάποια σέντερ, δεν έχουμε δει κάποια που να πεις πολύ ωραία assist. Τον έβγαλε μόνο του, τον έκοψε την άμυνα στα δύο, έκανε μια. Ξέρεις πώς έκανε της Real προχθές με το εξωτερικό την. Ο Μπέλιγχαμ. Ναι, δεν έχεις δει μια τέτοια. Δεν έπαιξε και πολύ ψηλά την άμυνα η Brighton χθες. Όχι, αλλά είχε κενά. Δηλαδή ο Αραούχο ήταν νομίζω. Ο Αραούχο πρέπει να έχει βγει δοκίμασε... στο ένας με έναν, πρέπει να έχει βγει 3 φορές. Ναι, αλλά πριν από αυτό είναι αυτός ο οποίος κάνει την πάσα στον Πινέδα. Και είναι απλά μια πάσα κάθετη στα 7 μέτρα για μένα και βγαίνει μόνο στον Πινέδα. Το τελείωμα του Πινέδα είναι η μεγαλύτερη χαμένη ευκαιρία χθες. Προφανώς, εντάξει. Μεγαλύτερη. Και πιο πολύ και από το δοκάρι και από τα πάντα. Το δοκάρι, εντάξει. Ναι. Ήταν σε κλειστή γωνία. Βέβαια ήταν από αυτά του Τσούμπερ τα γνωστά. Ναι, το δοκάρι του Τσούμπερ ήταν αυτά τα κλασικά του τελειώματα περσινά, τα πολύ δυνατά, ξερόσουτα. Είναι ο μόνος που μπορεί να πιστεύω να σουτάρει. Είναι ο μόνος ο οποίος σίγουρα σουτάρει. Ναι. Και είναι ο μόνος ο οποίος του έχει μια εμπιστοσύνη ότι κάνει αυτά τα μάτς που θα κάνει 4 τελικές ή μία θα είναι γκολ. Αυτό. Και είναι ο μόνος. Οπότε ναι, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτό που θα πω θα ακουστεί λίγο περίεργο, αλλά νομίζω ότι έχει έλλειψη σε μια μεγάλη προσωπικότητα στην επίθεση. Να πει χωρίς center καθαρό μου και θα σου στοιχήσει αυτό το πράγμα. Μπορεί να μην σου στοιχήσει στην Ελλάδα γιατί θα κάνεις 30 ευκαιρίες και θα βάλεις 2 γκολ, αλλά στην Ευρώπη αφενός δεν θα κάνεις 30 ευκαιρίες και αφετέρου πιο δύσκολο θα μπει το γκολ στην Ευρώπη. Θέλεις έναν άνθρωπο που με μισή επαφή θα την κάνει γκολ. Δεν τον έχει αυτόν τον άνθρωπο η ΑΕΚ. Μπορεί Δεν τον έχει. να κάνω μια παρομοίωση. Και αυτή μπορεί να ακούσει λίγο περίεργη. Είναι σαν να είσαι σε ένα μπαρ, να μιλάς σε μια κοπέλα, να την έχει ψήσει, να είστε έτοιμοι να φύγετε και να σου πει, ξέρω εγώ, έχω αγόρι. Γεια. Κάτι τέτοιο. Και να γυρίσει σπίτι να πει: Πω, τα είπα ωραία, ρε γάμο, αλλά δεν έκατσε. Αυτό έγινε και χθες. Αυτό γίνεται συνέχεια και θα μείνουμε με το αχ. Αυτό και εκτός από αυτό, εντάξει, προφανώς υπάρχει το θέμα της αποτελεσματικότητας, αλλά εκτός και από αυτό υπάρχει. Μου φαίνεται σε όλα αυτά τα μάτς που έχουμε παίξει, τα οποία είμαστε σε αυτό το αχ και με τον Άγιαξ και με τη Μαρσέη και το εκτός και με τη Μαρσέη και το εντός και χθες. Δεν υπάρχει ένα space στον οποίο να πεις ότι το πήρε πάνω του. Πήρε πάνω στην επίθεση. Δηλαδή, πώς βλέπαμε το μάτς με την Δυναμό και λέγαμε μέσα, εντάξει, όλα κατά διαόλου στην αρχή. Άρα, ποιος μπορεί να βάλει τον γκολ? Μόνο ο Αραούχο μπορεί να βάλει. Αυτό δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο τώρα. Δεν υπάρχει. Όχι. Και δεν το λέω ότι δεν έχουν την ποιότητα παίκτες να το κάνουν. Απλά δεν είναι κάποιο το φεγγάρι κάποιος να το κάνει. Κάποιος να το κάνει. Ναι, να πεις ότι ένας είναι σε δαιμονισμένη φορά. Πώς είναι ο Ιωαννίδης Παναθηναϊκό? Ναι. Πώς το match με τη West Ham του Γαύρου το πήρε ο Φορτούνης στο μέσα? Ναι. Δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν βγαίνει κάποιος στην ΑΕΚ μπροστά να κάνει αυτό το πράγμα. Επιθετικά. Παρ' όλα αυτά, τακτικά η ομάδα είναι πάρα πολύ καλή. Εντάξει, για μένα λείπει ο Φορ. Και το λέω από το καλοκαίρι. Εντάξει, βγήκε πέρσι με τον Γκαρσία η αλλαγή θέσης, αλλά και φέτος δεν έχεις Γκαρσία. Αλλά και να έχεις Γκαρσία, πιστεύω πάλι κάπως έτσι θα ήταν το αποτέλεσμα. Άντε να ήταν ελάχιστα καλύτερο. Αλλά για μένα λείπει ο Φορ. Λείπει το Φορ, λείπουν τα extreme να βγάλουν ευκαιρίες, να βγάλουν assist. Για μένα, εγώ έχω πει ότι σουτάρουν. Η ΑΕΚ θέλει μπροστά ένα παίκτη τύπου Μπακαμπού και ο Γκαρσία να γυρίσει
δεξί εξτρέμ. Εγώ το έχω πει, είμαι παλιωμοδίτης, μπορεί να ακούγομαι κάπως, αλλά για μένα θα ήταν η ιδανικότερη λύση. Ναι, προκειμένου να μπαλωθούν τα πράγματα έτσι όπως είναι, χωρίς αλλαγές, χωρίς πολλές αλλαγές προσώπων. Τόσο καιρό. Έχεις Εντάξει, βγάλει το γενικότερο πρόβλημα από την έντυπο. άλλη. Ο Πόνσε δεν έχει δέσει. Και δεν Ακόμα ξέρω όχι. και αν θα δέσει κιόλας. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι θα δέσει. Τον έχουμε δει σε άλλη χρονιά. Κρατάω κι εγώ μια επιφύλαξη ότι μπορεί να δέσει, γιατί μας έχει δείξει δείγματα γραφής τι μπορεί να κάνει. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν. Εγώ από την άλλη πιστεύω ότι εκτός από αυτό το θέμα του προσώπου είναι το θέμα ότι αυτό που λέγαμε και χθες, ότι δεν έχουν παίξει μαζί αυτοί οι παίχτες. Δηλαδή παίζουμε όλα τα πιο κρίσιμα Να μάτς παίξουν 3 μάτς σερί, να βρεθεί ο ένας με τον και άλλο. εκεί Τη μία θα πραγματικά λείπει ο ένας, είναι την άλλη θα κάτι. λείπει ο άλλος. Είναι κάτι το οποίο θα γκρινιάξω και το οποίο το θεωρώ ότι είναι λογική γκρίνια, ας πούμε, ότι δεν γίνεται. Πέρυσι έπιασε, πέρυσι δεν παίζαμε Ευρώπη. Πέρυσι ήμασταν στην αρχή, ήμασταν σε κάποια περίοδο νοσοκομείο, αλλά στην Ελλάδα πόσα δυνατά μας θα παίξεις. Παίξεις μέσα σε 5 μήνες 3 ντέρμπι και 2 δυνατές επαρχίες. Ναι. Εντάξει, μπορεί να περάσει από τα 3, από τα 5, να πάρεις ένα χ, να χάσεις κάπου. Κάπου θα χάσει εσύ, κάπου θα χάσει ένας άλλος. Ναι, γενικά δεν η έγινε ζημιά κάτι. Διορθώνεται. Δεν έγινε κάτι. Η Ναι. ζημιά διορθώνεται στην Στην Ελλάδα. Ευρώπη τώρα είναι 5 μάτς και σε αυτά τα 5, δηλαδή ακόμα και το διπλό που είμαι στην Brighton, παίζουμε με Μίτογλου Σιμάνσκι. Βγήκε. Έχει κάνει τις μισές ευκαιρίες γκολ. Εγώ σου Ναι. λέω να μην έχεις αποτελεσματικότητα στο 50%, να έχεις το 30%. Εάν η ΑΕΚ είχε αποτελεσματικότητα φέτος στο 30%, θα βάζει στην Ελλάδα 5 με 6 γκολ σε κάθε παιχνίδι και στην Ευρώπη 2 με 3 σίγουρα. Αν Ναι. όχι 3, εγώ σου λέω 2. Ναι. Και αυτό στοιχίζει. Και έχουμε φτάσει τώρα στην κόψη του ξηραφιού. Ναι. Στοιχίζει πολύ αυτό και ότι δεν παίζουν οι παίκτες μεταξύ τους, δεν υπάρχει. Ενώ υπάρχει πλάνο και τακτικά είναι καλή, δεν υπάρχει χημεία μεταξύ των παιχτών από τη μέση και μπροστά. Εγώ αυτό βλέπω. Και το πλάνο σε οργανωμένη άμυνα είναι λίγο μονότονο. Αλλά κατά τα άλλα, Κατά τα άλλα, εγώ. την έπνιξε την Brighton. Ναι, εντάξει. Και με 10 παίκτες τώρα. Με 10 παίκτες έκανε κατάθεση ψυχής. Ήταν σαν να έπαιζε η Brighton με 10 στο τέλος. Και πραγματικά το πρώτο ημίχρονο, άμα τις έβγαζε, άμα έβγαζε από τον πίνακα εκεί το γλάρο, εύκολα έβαζε το σήμα του Λιβαδιακού. Ναι. Δηλαδή και χωρίς να θέλω να είμαι Χωρίς υπερβολικός. καμία υποτίμηση, εντάξει, αλλά. Χωρίς μιλάμε καμία υποτίμηση, τώρα- αλλά. Με και οι Άγγλοι το έχουν γράψει σήμερα στις εφημερίδες ότι ήταν. Ναι, ότι δεν το άξιζαν. Πράγμα. Ναι. Και τώρα. Και τώρα πάμε για το διπλό στο Άμστερνταμ. Αναγκαστικά. Ναι, δεν θεωρώ ότι ο Πελάδο θα του πάει με την οτροπία. Πάμε για 2 αποτελέσματα, θα πάει να το χτυπήσει το μάτι. Δεν είναι και ο Άγιαξ τώρα, ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Δεν είναι ο Άγιαξ που έπαιξε στη Φιλαδέλφια. Όχι, αλλά είναι μια ομάδα κι αυτή ότι βάλουμε ό,τι βάλουμε Καλά, φάμε. ότι θα φάμε και θα βάλουμε στο Άμστερνταμ είναι σίγουρο. Το θέμα είναι να βγει υπέρ μας η ζυγαριά. Ναι. Και δεν θέλω να γίνομαι κακός, αλλά η διαιτησία δεν νομίζω ότι θα είναι και πολύ υπέρ μας στο Άμστερνταμ. Και εγώ νομίζω ότι η UEFA. Δεν στέκομαι σε αυτά, αλλά γενικά Εντάξει, η διαιτησία στην Ευρώπη χθες δεν ήταν ούτε καλή ούτε κακή. ήταν μέτρια, αλλά δεν μπορώ να πω ότι η πρώτη κάρτα του Γκάτσινοβιτς είναι κάρτα. Όχι, εκεί είναι το μόνο λάθος. Το μάτς το αφήνει γενικά. Αφήνει Το μόνο τζαρταρίσματα, αφήνει. Όχι, εγώ νομίζω το αντίθετο στην αρχή τα έδινα. Και επειδή είμαστε. Είναι παιχνίδι σκληρό. Ναι. Δηλαδή, η κάρτα του Γκατσίνοβιτς η δεύτερη είναι, δεν το συζητάμε. Αλλά, Είναι εντάξει, και τώρα τώρα η πρώτη σαν ενέργεια τώρα παίχτη είναι. Για μένα το μόνο λάθος που μπορώ να καταλογίσω στον Αλμέιδα χθες είναι η μία αντικατάσταση του Γκατσίνοβιτς, αν όχι από το ημίχρονο, από τη στιγμή που δέχεσαι τον γκολ. Είναι τραγικός. Είναι πραγματικά τραγικός. Είναι κακός χθες και πέραν του ότι έχει πάρει την κάρτα του 30, δεν βοηθάει να πεις να τον αφήσω μέσα και μετά τον γκολ που δέχομαι, μήπως μου κάνει κάτι μπροστά. Δηλαδή για μένα οι αλλαγές έπρεπε να γίνουν τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο νωρίτερα. Εντάξει. Αν όχι για τον Αραούχο, γιατί λέει το ιατρικό επιτελείο ότι του είχε πει 20 λεπτά μπορεί να παίξει, τουλάχιστον να βάζει τον Κατσίνοβιτς να βάζει τον Ελίασον μέσα. Και να άφηνε τον Άβραμπατ δεξιά. Έτσι κι αλλιώς και στην Αγγλία το ίδιο είχε κάνει, έπαιζε δεξιά ο Άβραμπατ και αριστερά ο Ελίασον. Ναι. Ο Γκατσίνοβιτς δεν ήθελε όντως αντικατάσταση. Και ήταν και πραγματικά αυτή η ενέργεια ήταν τελείως ψυχολογική.
Εντάξει, άνοιξε το κοντρόλ, εκεί. Είσαι κακό σήμερα. Βρίσκει κιόλας εκεί τον βρίσκει με τις θάπες στο καλάμι, δηλαδή όλα στραβά για ανάποδα, αλλά έγινε. Έγινε. Το θέμα είναι ότι αν είχε βγει νωρίτερα, μπορεί και να το είχαμε γλιτώσει αυτό. Αλλά μετά, αν δεν πάμε πουθενά, οπότε συνεχίσουμε. Και πάμε για τον τελικό. Πάμε για τον τελικό, ναι. 2 εβδομάδες από τώρα. Θεωρώ πάντως ότι. Όχι θεωρώ. Δεν θα πρέπει να την πάρει από κάτω την ομάδα το χθεσινό, γιατί τους είδα απογοητευμένους στο τέλος. Και ήταν η πρώτη φορά που τους είδαμε σκυμμένα κεφάλια και. Ήταν μετάθεση ψυχής, δηλαδή, όπως και να το κάνεις. Δηλαδή, okay, υπήρχαν κάποιες Προφανώς παραφοβίες. και θα υπήρχε απογοήτευση, γιατί έχουν παίξει τρομερά και αν όχι ισοπαλία, αν όχι νίκη, θα έπρεπε τουλάχιστον ισοπαλία. Ναι, στο μάτς. Είναι και αυτό το ότι ναι, αυτό είναι η αδικία. Η αδικία, η ποδοσφαιρική αδικία, όχι ότι Ναι, μας ναι. έσφαξε χθες Όχι, κάτι. όχι. Δηλαδή, θυμάμαι που όταν γύρισα και έβλεπα τον Μπάουκ. Εντάξει, πήρε ένα διπλό ιστορικό, ας πούμε, αλλά δεν έπιασε καμία τρομερή απόδοση. Του κάτσανε εκεί κόντρες, σνούκερ μέσα στη μικρή περιοχή, γκολ. Όχι, Είναι ένας τυχερός. δεν σε έχει πάει καθόλου φέτος. Δεν σε έχει πάει καθόλου. Δεν σε έχει πάει. Οπότε ναι. Δεν νομίζω. Ότι κάποια στιγμή θα γυρίσει πρώτον. Δεν νομίζω ότι στην ψυχολογική ετοιμασία ο πελάτη έχει κάποιο πρόβλημα. Και εγώ έτσι πιστεύω. Αλλά. Όχι τίποτα άλλο, γιατί μέχρι τον Άγιαξ μεσολαβούν και 2 σοβαρά μάτς στην Ελλάδα. Έχουμε Άρη εκτός και Αγρίνιο. Πανετολικό έξω. Ναι. Και ο Άρης είναι ανεβασμένος με την νίκη του Παναθηναϊκού, οπότε. Καλός είναι. Βέβαια, νομίζω παίζει ένα ποδόσφαιρο το οποίο μας βολεύει πάρα πολύ. Ο Άρης. Είναι πολύ. Είναι ανοιχτός, είναι όπως παίζει πάντα ο Άρης. Δεν έχει παίξει ποτέ ο Άρης να έρθει να παίξει κλειστά, δεν είναι σαν τον Παναθηναϊκό, ας πούμε. Ή σαν τον Μπάουκ που μπορεί να παίξει τακτικά. Παίζει λίγο πάνω κάτω. Βολεύει. Θεωρώ ότι και οι 2 νίκες, άμα έρθουν τώρα μία με τον Άρη και μία με τον Πανετολικό, θα. Καλά, ναι. Ενώ ότι θα είναι και πολύ πιο ανεβασμένη ψυχολογία για το Άμστερνταμ. Ναι. Εντάξει. Άλλο παιχνίδι τώρα στο Άμστερνταμ, αλλά. Προφανώς, αλλά άλλο να πας τώρα με 2 νίκες στην πλάτη σου ψυχολογικά και άλλο να πας με μια γκέλα, ας πούμε. Χτύπα ξύλο. Γιατί είναι το μάτς της χρονιάς. Μέχρι στιγμής είναι το μάτς της χρονιάς. Μέχρι το επόμενο. Ναι, είναι το μάτς της χρονιάς. Είναι το μάτς χρονιάς, ναι. Και θα είναι πολύ άδικο να μείνει η ΑΕΚ απ' έξω. Αυτό ήθελα να πω, ότι πραγματικά της χρωστάει κάτι φέτος. Οκ. Δηλαδή η τύχη μας έχει αφήσει τη Δυναμό στο μάτς με την Δυναμό εντός. Γιατί εντάξει, Ναι. κάνουμε ένα πολύ μέτριο παιχνίδι. Ήταν πολύ συναισθηματικά φορτισμένο παιχνίδι κτλ. Και έπρεπε από αυτό το μάτς να περάσει η ΑΕΚ. Από εκεί και πέρα η τύχη την είχε αφήσει. Και είναι και ότι δεν την προκαλεί την τύχη της, γιατί έχει τρομερή αποτελεσματικότητα και την έχει γενικότερα. Αλλά ναι, νομίζω ότι κάτι της χρωστάει τη ΑΕΚ στο Άμστερνταμ. Να δούμε τι ρόστερ θα έχουμε, ποιοι θα είναι μέσα. Θεωρώ ότι. Εντάξει. Ποιοι θα. Και εν τέλει ξέρεις αυτό ότι. Άντε είναι όλοι διαθέσιμοι. Ναι, θα γυρίσει ο Λιβάη. Να παίξει ο Λιβάη. Τον βάζει αυτό το μάτσο, το συζητάω. Τον βάζεις. Ναι, ξέρω εγώ. Δηλαδή για μένα τον κρατάς με τον Άρη έξω. Τον βάζει το save στο Αγρίνιο. Λίγο save να πάρει λίγο ρυθμό. Και Ο μπαίνει. Γιόνσον είναι μεγάλη απώλεια. Πολύ μεγάλη απώλεια ο Γιόνσον. Ο Σιμάνσκι είναι εντάξει. Σκύλος τρέχει πάνω κάτω τώρα τόσα μάτς μόνος του. Αλλά χθες είχε και Ιωσή ο Γαλανόπουλος. Ναι. Δηλαδή δεν ξέρεις τώρα αν θα παίζει με 2 χάφη, δεν ξέρω τώρα το πώς θα το. Δεν μπορούσε να παίξει με 2 χάφη. Αυτό δεν είχε επιλογές στο μυαλό του, είτε να το γυρίσει σε 2 χάφη, είτε μπορεί να θέλει να ξεκινήσει με 2 χάφ, να γυρίσει μετά σε πινέδα, άξονα και 1 χάφ. Δεν τις είχε τις επιλογές. Όχι, να δούμε τώρα το νοσοκομείο πώς θα αρχίσει να μαζεύεται. Ναι. Τι άλλο για το Άμστερνταμ? Τίποτα, να είναι. Θα πάμε. Ανταπόκριση. Μόνο ανταπόκριση. Αυτά δεν έψαχνες πριν φύγουμε για Μασσαλία, ανταπόκριση για Αγγλία? Τα έκανα για αυτά, αλλά μετά το πάθημα της Μασσαλίας υπάρχουν κάτι πάρα πολύ ωραία πακέτα. Κατευθείαν Άμστερνταμ, κλειμμένα ξενοδοχεία. 100 ευρώ παραπάνω. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να πάρεις το σαρκείο σου και να πας στο αεροδρόμιο. Εντάξει.
Με τέτοια τύχη που μας λούζει μπορεί να γίνουν πειρατεία. Μπορεί να έχει ο Μίχλη, μπορεί ο πιλότος να έχει εκείνη τη μέρα κολλιάτζα και να μην πετάξει το αεροπλάνο. Όλα μπορεί να γίνουν. Οπότε μάλλον δεν θα το ρισκάρουμε από ό,τι φαίνεται. Πάμε το 32 μου φαίνεται. Κατευθείαν. Αυτά νομίζω. Ένα γρήγορο recap χθεσινό. Να πούμε ότι την πιστεύω εγώ την ομάδα. Όντως Και εγώ την πιστεύω. Εγώ πραγματικά πιστεύω ότι θα πάει και θα παίξει το παιχνίδι της. Όπως την πίστευα και στον Μπράι όταν προχθές. Το έχω πει και στο Όταν μου προηγούμενο λέγανε τι θα γίνει στο podcast, μάτς. το έχω πει και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι την πιστεύω με την πλάτη στον τοίχο την ομάδα πάρα πολύ. Και με την πλάτη στον τοίχο και με την πλάτη χωρίς σε σοβαρό παιχνίδι, εγώ θα έλεγα. Δηλαδή, μπορεί να πάει να παίξει σε μια επαρχία και να μην πει κάτι στο μάτς όπως με τον Όφ. Αλλά σε σοβαρό μάτς. Ναι. Δηλαδή, κάποιος θα έλεγε ότι εντάξει, και έξω στη Μαρσέη δεν χάθηκε ο κόσμος να παίζει για το Χ. Δεν έπαιξε για το Χ. Δεν έπαιξε για το Χ. Και ακόμα και δηλαδή το γκολ ακυρωθέν του Τσούμπερ που είναι ελάχιστα offside στην αρχή της φάσης. Ναι. Μετά Που ακόμα και στο πρώτο ημίχρονο που ήταν κακή στη Μασσαλία. Ναι, είναι στα κακά της διαστήματα. Δεν κάνουν κάτι. Δηλαδή, παίζει με μεγαθύρια και στα κακά σου διαστήματα δεν σε πυροβολάνε. Όχι. Δεν σε βάζουν κάτω να σε κλείνουν στο τέρμα σου. Δεν... Κακό διάστημα σημαίνει για την ΑΕΚ πλέον να μην κάνει 30 τελικές. Κακό ή να βγουν 3 πάσες στην πλάτη της, ας πούμε, όπως το πρώτο ημίχρονο με τον Άγιαξ. Αλλά σε αυτό το κακό διάστημα θα έχεις και εσύ φάση. Αυτό. Δηλαδή γι' αυτό είναι κρίμα. Και αυτό είναι κρίμα, ναι. Γι' αυτό είναι κρίμα. Αλλά από την άλλη, εντάξει, διάβασα κάτι το οποίο μου άρεσε ότι αφήνει μια καλή παρακαταθήκη. Δεν λέω ότι έχει τελειώσει, αλλά αφήνει μια παρακαταθήκη ότι είμαστε Ευρώπη, παίζουμε έτσι. Αφήνει κάτι καλό, δηλαδή χτίζεται κάτι πολύ καλό. Πρέπει να ενισχυθεί αυτό. Πρέπει να ενισχυθεί, αλλά αν θες το κάτι παραπάνω πρέπει να ενισχυθεί. Σίγουρα πρέπει να ενισχυθεί και σίγουρα πρέπει να δουλέψει σε κάποια θεματάκια τα οποία έχει. Αλλά. Εντάξει, είναι και άπειρη η ομάδα. Δηλαδή, πολλοί μπορεί να παίζουν και πρώτη φορά Ευρώπη. Ναι. Παίκτες. Ναι. Δηλαδή, η παραμικρή, ας πούμε, απερισκεψία, επιπολαιότητα στην Ευρώπη θα φανεί, θα μετρήσει. Δηλαδή, και του Σιμάνσκι χθες το πέναλτι είναι χαζό, όπως και να το κάνουμε. Είναι χαζό, ναι. Ενώ είναι τρομερό όλο το μάτι του Σιμάνσκι, είναι χαζό το πέναλτι. Επίσης δεν είπαμε και πρέπει να το πούμε τρομερός μου κουντί. Ναι. Τρομερός μου κουντί, δηλαδή πραγματικά. Δεν πρέπει ο Φέργκινσον να του πήρε πρώτη μπάλα ούτε μισή φορά. Ναι, δεν τον γύρισε κανείς. Και έπαιζε ψηλά ο Μουκουντή. Δηλαδή έπαιζε man to man με τον Φέργκινσον και ο οποίος ζήταγε μπάλα στη σέντρα. Παίζανε μια κάθετη, ας πούμε, από την άμυνα. Ήμασταν πάρα πολύ ανοιχτοί στο κέντρο. Έπαιζε μια κάθετη, Μουκουντή από πίσω κολλημένος. Παπ. Και την έπαιρνε. Και παρόλα αυτά, παρόλο που παίζει στη σέντρα και έπαιζε πιο ψηλά από το Βίντα, ό,τι φάση βγάλανε οι άλλοι ήταν ανάμεσα στο Ρότα και το Βίντα. Ναι, δεν ήταν από την πλευρά του Μουκουντή. Καμία. Τρομερός και αξίζει να αναφερθεί. Και επιθετικά βοηθούσε πάρα πολύ. Ναι, και καμιά έτσι μπαγιά. Ξέρεις, όχι απλά δίπλα του, θα την έβγαζε. Ήταν τρομερός. Ήταν τρομερός. Απλά πρέπει να φορμαριστεί η ομάδα, εγώ αυτό πιστεύω. Πρέπει να φορμαριστεί και όχι επειδή είναι καλή σαν σύνολο. Είναι δύο παιχνίδια όπου μπορούν να παίξουν όλοι. Δεν νομίζω να είμαστε πλέον τόσο νοσοκομείο. Όπου μπορούν τουλάχιστον να βρεθούν σε δύο σερί παιχνίδια. Ναι. Οι παίκτες που πρέπει να παίξουν. Και δηλαδή να περάσει, να ηρεμήσει. Ναι. Και μετά. Έχει δύο μάτς μέχρι να τελειώσει χρονιά. Έχει δύο μάτς μετά. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα από εθνικές τι παίζει. Παίζουν κάτι πάλι. Έχει Πανασιατικό και έχει και κάτω Λατινική Αμερική. Μέχρι να τελειώσει χρονιά έχει Πανσεραϊκό έξω. Βόλο μέσα. Ναι, και μετά ξεκινάμε με Γαύρο νομίζω. Ξεκινάμε με Ολυμπιακό 3 Ιανουαρίου. Ωραία, ξέρεις τι θυμίζει αυτό, Τι. Περσινή επανέναξη με Παναθηναϊκό 7 Ιανουαρίου ήταν. Και πριν Γκέλα στα Γιάννενα. Ήτανε μετά την. Παναθηναϊκός μετά την Γκέλα. Ναι, αλλά η Γκέλα ήταν 2023. 4 Ιανουαρίου. 4 Ιανουαρίου, νομίζω ότι ξεκινήσαμε Παναθηναϊκό. Και 8 Ιανουαρίου Παναθηναϊκός. Ναι. Οπότε το καλό είναι, εντάξει, μην πάμε τόσο μακροπρόθεσμα, λίγο βραχυπρόθεσμα να πάρει αυτά τα δύο παιχνίδια. Τα τρία εννοείς. Τα δύο πριν τον Άγιαξ. Να πάει να παίξει τα ρέστα της στον Άγιαξ. Τα ρέστα της και μετά ό,τι είναι να γίνει. Ναι. Και στη χειρότερη, χτύπα ξύλο, αν
αποκλειστεί, να μην την πάρει από κάτω στην Ελλάδα. Δεν νομίζω να την πάρει από κάτω στην Ελλάδα, όπως και να έχει, αλλά δεν νομίζω ότι θα αποκλειστεί. Είναι βασικά βαρύ. δεν θέλω να πω ότι. Γιατί. Είναι βαρύ γιατί. Να πούμε ότι σε επεισόδιο το οποίο. Είναι βαρύ γιατί αποκλείεσαι πάρα πολύ. Άδικα, περίεργα, πες το όπως θες, αλλά δεν το αξίζει να αποκλείσεις. Δεν το αξίζει, αλλά εντάξει. Ναι, ποδόσφαιρο. Βάλα είναι αυτό, βάλα είναι. Τώρα εντάξει, δεν το συζητάμε. Τα δεν αξίζω και αυτά δεν έχουν θέση εδώ πέρα. Ναι. Οπότε ναι, ηρεμία. Πίστη. Και θα αποδοθεί η ποδοσφαιρική δικαιοσύνη. Τι να κάνουμε. Δηλαδή. Έστω και την τελευταία στιγμή. Έστω και την τελευταία στιγμή και. Conference. Δηλαδή. Αυτό δεν ήθελε. Εσύ που το υποτιμούσες και έλεγες Milko Cup. Εντάξει, Milko Cup θα είναι. Με τι θα παίξουμε. Όχι. Εγώ ήθελα να περάσουμε. Εγώ έχω να παίξουμε τη United, να σου πω την αλήθεια. Επειδή είναι σε αυτήν την κατάσταση που είναι τώρα. Καλά, πρώτον γι' αυτό και δεύτερον, μην θέλω να πάω στο Old Trafford. Στο Old Trafford, ναι. Δεν ήθελες μια Liverpool, ας πούμε. Εκδρομή, αν. Liverpool θα μετρούσαμε. Εντάξει, θα παθαίναμε Ολυμπιακό. Μπορεί. Αλλά τα έχω δει όλα πλέον στην ομάδα που δεν ξέρω. Και τι μαρκαρίσματα θα είχαμε στη Liverpool. Το Σαλάχ ποιος τον έπιανε, Λάζαρος. Όχι, Χατσαφή. Χατσαφή, ναι. Τον έσβηνε. Και αριστερά Γκόμες έχουν αυτοί. Αριστερά παίζει ο Διόγκο Ζώτα, ας πούμε, ή με Δίας. Ο Λάζαρος στο Μητώμα τον έσβησε, ας πούμε. Ισχύει. Δεν υπήρχε Μητώμα χθες. Γενικά επιθετικά δεν ήταν καλή χθες οι άλλοι. Είχαν και απουσίες, ρε παιδί μου. Εντάξει, αυτός ο Πέντρο Νέτο, πώς το διάλογο λέγεται, αυτός πάλι εκεί μόνο πέναλτι. Εντάξει, αυτός που παίρνει το πέναλτι, πώς τον λένε, αυτός έχει πάρει και τα άλλα δύο. Και τα έχει εκτελέσει όλα. Ο Ζωάο Πέντρο, αυτός το έχει πάρει. Αυτός το πήρε και έχει εκτελέσει και τα άλλα δύο. Το ένα το έχει πάρει σίγουρα στην Αγγλία και έχει εκτελέσει και τα δύο. Ναι. Τέλος πάντων, πίκρα τώρα, για να πούμε έναν επίλογο, πίκρα. Αλλά είναι ωραίο να πικραίνεσαι τουλάχιστον με αυτή την εικόνα και με αυτή την ομάδα, υπό αυτή τη διοργάνωση. Δηλαδή, εντάξει, να είμαι και λίγο γραφική, πριν λίγο καιρό παίζαμε στο ΆΚΑ, χάναμε τη Ζόρια κτλ. Καλά, αν αναπολύσουμε τσουλάει, τώρα. Ναι, εντάξει. Τσουλάει και όντως όπως η περσινή χρονιά άφησε. Θέλει λίγα πράγματα για το τέλειο, θέλει ελάχιστα πράγματα. Αυτό. Όπως η περσινή χρονιά που δεν. Εντάξει, και μπήκαμε, δηλαδή για να καταλάβουμε ότι πάμε για πρωτάθλημα, πέρασε λίγο καιρό. Ναι. Γιατί εντάξει, δεν είμαστε η ομάδα όσο ζούμε εμείς, ας πούμε, που λέμε κάθε χρόνο πάμε για πρωτάθλημα. Όχι. Μπορεί κάποια αισιόδοξη συνοπάδη. Ίσα η αρχική εικόνα η περσινή με Γκέλα, με Βόλο, με Ήτα, με Παναθηναϊκό, να είσαι στο μείον 8 τον Ιανουάριο, δεν σε προειδεάζει γι' αυτό. Άσχετο που η ομάδα. Όχι, απλά νιώθεις αυτό τον παλμό για του γηπέδου. Αυτό, άρχισε να ρολάρει η ομάδα και τότε άρχισε να πες λίγο τα πάνω σου ότι πάμε μήπως να. Εντάξει, όχι, τα ρολάρα εκεί. Δηλαδή στο τέλος του πρώτου γύρου εκεί, πριν την Τρίπολη. Δεκέμβρη ήταν φωτιά. Ήταν ούτε μεγάλα εκείνο το μάτι στο Καρεσκάκι. Αλλά αυτό, η περσινή χρονιά σου άφησε ότι ξέρεις κάτι, από εδώ και πέρα θα πηγαίνουμε για πρωτάθλημα. Ναι, αυτό. Ότι δεν μπορεί αυτή η χρονιά σου άφησε ξέρεις κάτι και την Ευρώπη, αν και του χρόνου θα την κάνουν τώρα, θα την κάνουν Euroleague, θα την κάνουν να πούμε. Αλλά σου αφήνει αυτό αυτή η ομάδα φέτος και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή όταν δημιουργείς προσδοκίες από πέρσι για κάτι καλό, υψηλό, δεν μπορεί να πηγαίνεις του χρόνου και να λες συμβιβάζουμε κάτι. Θα μπορούσε να ξεκινήσει χρονιά και να μην έβγαινε τη ΑΕΚ αυτό το πράγμα στην Ευρώπη. Εν τέλει βγαίνει. Και εν τέλει βγαίνει με εμφανισάρες. Αυτό. Οπότε καλά είμαστε. Καλά είμαστε να περάσουμε και αν δεν περάσουμε. Σοφότεροι για του χρόνου. Σοφότεροι για του χρόνου. Πολύ ψύχρεμοι είμαστε πάντως, αλλά εντάξει. Ναι, εντάξει, νομίζω θα βρίσουμε μόλις κλείσουμε. Ναι. Εντάξει. Τώρα δηλαδή. Ωραία. Λοιπόν. Ανανεώνουμε ραντεβού. Θα κάνουμε τώρα. Εγώ λέω να κάνουμε ένα πριν το. Να δούμε και τον Άρη. Τον Άρη είναι καλό. Μετά τον Άρη. Να. Ωραία. Λοιπόν. Άντε με τη νίκη τώρα. Εδώ παίζουμε. Εδώ. Ένα τετράμπαλ. 3-4-0. Δεν είμαι τόσο απαιτητικός στην έκβαση του σκορ. Θέλω απλά η ομάδα να ρολάρει καλά, να έχει ψυχολογία. Ας έρθει και 1-0 απλά. Και ξέρεις τι είναι, όχι, στο Χαριλάου είχε ο Γκαρσία μέχρι πέρυσι που όποτε πήγαινε σκόραρε. Ναι.
Έλεγα μου σκοράρει και τώρα εδώ, αλλά οι περιστάσεις δεν είναι. Η ιστορία δεν είναι αυτή. Οπότε εντάξει, του Τσούμπερ είναι ο Άρης. Γκαρσία και Τσούμπερ νομίζω. Γκάρσια και Τσούμπερ. Ας ελπίσουμε. Λοιπόν, Δευτέρα 9 η ώρα όλη Φιλαδέλφια και ανανεώνουμε το ραντεβού μας μετά το μάτς με τον Άρη για περαιτέρω ανάλυση. Ελπίζουμε με ένα θετικό αποτέλεσμα. λοιπόν, άντε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.